Να σας χαιρετήσουμε κυρίες και κύριοι, φίλοι τηλεθεατές της τηλεόρασης Star Βορείου Ελλάδος, Χριστός Ανέστη. Είναι η ζωντανή δημοσιογραφική μας εκπομπή, είναι η εκπομπή παρεμβάσεις από το Star Βορείου Ελλάδος και σήμερα έχω την αίσθηση με ενδιαφέροντα θέματα και σημερινή ατζέντα. Έχουμε κατεπίγουσα ψηφοφορία για το φορολογικό παύλα ασφαλιστικό νομοσχέδιο, το ασφαλιστικό το οποίο επί τόσους μήνες ταλανεί στην ελληνική κοινωνία. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να γίνει και μια ιδιαίτερη καταγραφή του πόσο κόστησε όλη αυτή η διαδικασία. Κάποιοι θα πούν γιατί εσείς τώρα κάνετε εκπομπή και δεν απεργείτε. Γιατί πιστεύω ότι ο καλύτερος τρόπος απεργίας είναι να κάνεις εκπομπή τη σημερινή μέρα και να περνάς στην κοινωνία κάποια μηνύματα. Γιατί είμαστε πρώτης Κυριακής που θα ψηφιστεί και φυσικά από τη Δευτέρα αποτελεί νόμο του κράτους. Πέσονται πάρα πολλά, ακούγονται περί εκλογών, ακούγονται περί ψηφοφορίας με ενισχυμένη στα 180. Θα τα δούμε το Σαββατοκύριακο. Έχουμε τη χαρά να είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Γιώργος Σαυρίδης, πρόεδρος του Εργατοϋπαλληλικού Κέντρου της Δράμας. Ο κύριος Τάσος Πούλιος είναι ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Δράμας. Πιστεύω να έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση στη σημερινή εκπομπή. Κύριε Σαυρίδη, απεργία. Από όσο κατάλαβα, κατεπίγουσα απεργία κιόλας. Ναι, από ό,τι είχε αποφασίσει η ΕΣΕ, είχε και προκηρύξει 48 ώρες απεργία όταν θα ψηφιστεί το ασφαλιστικό. Και ο καιρός ήρθε. Η κυβέρνηση με διαδικασίες fast track, το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται, πηγαίνει το νομοσχέδιο στη Βουλή προς ψήφιση και εμείς όπως είχαμε προαναγγείλει και προσπάθησε η κυβέρνηση μάλιστα να πιάσει τα συνδικάτα στον ύπνο. Μετά από τις γιορτές του Πάσχα, χθες το απόγευμα βγήκε η απόφαση ότι πηγαίνουμε σε 48 ώρες απεργία. Συν την απεργία την 24 ώρες που έχουμε για την Πρωτομαγιά, που είναι την Κυριακή στις 8, δηλαδή 72 ώρες συνεχόμενες απεργία. Θα πω ότι η πρώτη μέρα σήμερα πραγματικά η κυβέρνηση μας έπιασε στον ύπνο, αφού χθες το απόγευμα ενημερωθήκαμε ότι θα πηγαίνουμε Παρασκευή Σαββάτου στις 48 ώρες. Πιστεύω όμως τις επόμενες μέρες θα υπάρξει μια δυναμική και ειδικά την Κυριακή θα έχουμε μια μεγάλη κινητοποίηση και το πρωί και το βράδυ, από ό,τι γνωρίζετε, υπάρχει όλοι οι φορείς μαζί. Έχουμε αποφασίσει να κάνουμε ένα συλλαλητήριο στην κεντρική πλατεία της Δράμας. Κύριε Πούλιο, ο δικηγορικός κόσμος απεργεί από την αρχή της ύπαρξης ασφαλιστικού νομοσχεδίου, από τον Ιανουάριο. Από όσο θυμάμαι, φτάσαμε Μάιο. Πώς αισθάνεστε τώρα που φτάσαμε σε ένα σημείο οριακό για το ασφαλιστικό νομοσχέδιο? Οι δικηγόροι της χώρας, κύριε Φυλακτά, απεργούν από τις 11 Ιανουαρίου, ακριβώς όταν για πρώτη φορά διέρευσε, γιατί δεν δημοσιεύθηκε επίσημα ποτέ, διέρευσε το σχέδιο νόμου τότε του κυρίου Κατρούγκαλου όσον αφορά το ασφαλιστικό. Από τότε μέχρι και σήμερα έχουν περάσει σχεδόν 4 μήνες. Που οι δικηγόροι βρίσκονται σε συνεχόμενες αποχές, συνεχόμενες απεργίες, με εξαιρετικά βαρύ κόστος για τους ίδιους και για τον τομέα της δικαιοσύνης. Αυτό δεν θα το παραβλέψουμε. Θα ήθελα να επισημάνω ότι σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρώπης η δικαιοσύνη δεν λειτουργούσε για 4 μήνες, νομίζω ότι θα ήταν το πρώτο μέλημα όποιας κυβέρνησης. Δυστυχώς, στην παρούσα κυβέρνηση, στη δική μας, ο αρμόδιος γι' αυτό υπουργός ασχολείται με τις ενδυματολογικές ειδικεύσεις του για το αν το μαντιλάκι και η κραβάτα παραπέμπει σε αυξημένο εισόδημα ή όχι, και έναν από τους βασικότερους πυλώνες της δημοκρατίας και μάλιστα σε εποχές κρίσης, τη δικαιοσύνη, τον αφήνει χωρίς ουσιαστικά να λειτουργεί. Όταν ξεκινάς έναν αγώνα, ποτέ δεν ξέρεις αν θα είναι αποτελεσματικός ή μη. Και οι δικηγόροι ξεκινήσαμε έναν αγώνα στις 11 Ιανουαρίου, χωρίς να γνωρίζουμε βέβαια αν θα πετύχουμε το στόχο μας ή όχι. Δυστυχώς μέχρι σήμερα, που επίκειται η επίσημη κατάθεση του νομοσχεδίου, από ό,τι ξέρω αύριο θα κατατεθεί επισήμως στη Βουλή για να ψηφιστεί την Κυριακή, μία παρένθεση εδώ, παραβιάζοντας βέβαια κάθε κανόνα, διότι ο κανονισμός της Βουλής λέει ότι από την ώρα που ολοκληρώνει τη συζήτηση στις επιτροπές πρέπει να περάσουν 3 μέρες για να εισαχθεί στην Ολομέλεια. Η συζήτηση στις επιτροπές ολοκληρώνεται σήμερα και αύριο κατατίθεται στην Ολομέλεια. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια μικρή λεπτομέρεια αυτό. Τίποτα δεν είναι λεπτομέρεια, πρέπει να πω. Επισημαίνω πάντως και το γεγονός αυτό. Αλλά εμείς λοιπόν ξεκινήσαμε, για να ολοκληρώσω αυτό που έλεγα πριν, ξεκινήσαμε στις 11 Ιανουαρίου, χωρίς βέβαια να γνωρίζουμε το
αποτέλεσμα του αγώνα μας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά σε αυτό το δεδομένο. Ένα νομοσχέδιο κατατίθεται για να γίνει νόμος του ελληνικού κράτους, ένα νομοσχέδιο που οδηγεί τουλάχιστον στον κλάδο των δικηγόρων στη βίαιη έξοδο από το επάγγελμα του μεγαλύτερου αριθμού όσων σήμερα βρίσκονται σε αυτό το χώρο. Αυτό λοιπόν εμείς το θεωρούμε καταρχήν άδικο και κατά δεύτερο ότι θα δημιουργήσει ένα τεράστιο πρόβλημα στην ομαλή λειτουργία της δικαιοσύνης κατά επέκταση του κράτους, της κρατικής λειτουργίας. Γι' αυτόν τον λόγο και οι δικηγόροι αυτή τη στιγμή συνεδριάζει η Συντονιστική Επιτροπή των Προέδρων στην Αθήνα. Οι πληροφορίες μου λένε ότι εμείς δεν θα σταματήσουμε την αποχή, ότι και την επόμενη εβδομάδα τουλάχιστον θα συνεχίσουμε, έστω και με ψηφισμένο νομοσχέδιο, με νόμο του κράτους, θέλοντας να επισημάνουμε τα δύο αυτά χαρακτηριστικά. Καταρχήν το άδικο του νομοσχεδίου αυτού, αν καταστεί νόμος του κράτους, και κατά δεύτερον την δυσλειτουργία που αυτό θα επιφέρει σε κάθε μορφή απασχόλησης στον χώρο της δικαιοσύνης, γιατί δεν αφορά μόνο τους δικηγόρους. Από την άλλη, η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ένα κρίσιμο. Σε μια κρίσιμη φάση. Σε δική σας εκπομπή είχα επισημάνει το Φεβρουάριο ότι επειδή πια έχουμε την εμπειρία του περασμένου καλοκαιριού, όταν με το μαχαίρι στο λαιμό ουσιαστικά σύρθηκε η πλειοψηφία του πολιτικού κόσμου στο να ψηφίσει ένα μνημόνιο τον Αύγουστο αναγκαστικά, γιατί επικοινωνεί η έξοδος μας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εάν λοιπόν οδηγηθούμε, είχα πει τότε και πάλι. Λειτουργεί χώρα με τελεσίγραφα, λέτε. Αν βρεθούμε λοιπόν και πάλι ακριβώς, αν βρεθούμε και πάλι σε αυτήν τη θέση, τότε κάποιοι έχουν ευθύνη. Δεν μπορεί μέσα σε ένα χρόνο, δεύτερη φορά, η χώρα να δοκιμάζεται κάτω από ένα τέτοιο καθεστώς. Κάποιος λοιπόν έχει την ευθύνη που οδηγηθήκαμε εδώ. Και αυτή την ευθύνη θα πρέπει να αναλογιστεί, πιστεύω, η προσωπική μου άποψη είναι, ο κάθε Έλληνας πολίτης. Ποιος ευθύνεται που έχουμε φτάσει ως εδώ. Για δεύτερη φορά μέσα σε ένα χρόνο. Για πέστε μου, κύριε Πρόεδρε του Εργατικού Κέντρου, πιστεύετε ότι τελικά φιλοσοφούμε παραπάνω τα γεγονότα αντί να τα εφαρμόζουμε? Γιατί γίνεται συζήτηση πώς η χώρα τόσα χρόνια είναι σε αυτή τη διαδικασία μνημονίων, αξιολογήσεων, χωρίς να βρίσκει φως. Τελικά θα έπρεπε να εφαρμόσει ίσως τα μνημόνια για να φύγει από τα μνημόνια? Κοιτάξτε, να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Αυτές οι λάθος πολιτικές που λέγαμε και με τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Είπανε να ρίξουμε τους μισθούς και θα γίνουμε ανταγωνιστικοί. Θα μειωθεί η ανεργία. Δεν έχει γίνει τίποτα. Ούτε ανταγωνιστική γίναμε, ούτε η ανεργία μειώθηκε. Είπανε θα αυξήσουν τα χρόνια ηλικίας για συνταξιοδότηση. Φτάσαμε στα 67. Τα ασφαλιστικά ταμεία συνεχίζουν εδώ και χρόνια να έχουν πρόβλημα. Δεν έγινε τίποτα. Για μας, είτε στα 100 πάνε τα ασφαλιστικά ταμεία για να βγει κάποιος στη σύνταξη, είτε στα 150, το πρόβλημα δεν θα λυθεί ποτέ. Αν οι 1,5 εκατομμύρια άνεργοι και παραπάνω, και υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι καταγραμμένοι στα μητρώα του ΑΕΔ, για μας είναι γύρω στις 2 εκατομμύρια αυτοί που είναι πραγματικά άνεργοι και δεν έχουν ούτε ένα ευρώ εισόδημα. Αν αυτοί οι άνθρωποι δεν βρουν δουλειά για να μπουν και χρήματα στα ασφαλιστικά ταμεία, δεν υπάρχει περίπτωση με όσα μνημόνια και να φέρουν, με όσες περικοπές και να κάνουν, να βρουν οι ασφαλιστικοί οργανισμοί να πατήσουν τα πόδια τους. Ήταν οι θέσεις εργασίας, ήταν τα μεγάλα ψέματα, ήταν τα πάντα που έχει, τα τόσα πράγματα που έχει τάξει η κυβέρνηση της αριστεράς και δεν έχει κάνει τίποτα. Μας έχει φορτώσει ένα μνημόνιο και ένα εφεδρικό μνημόνιο που το ονομάζουν και δεν το λένε τέταρτο, όπως έχουν αλλάξει πολλούς όρους. Είδαμε τα μνημόνια να γίνονται συμφωνίες, η Τρόικα να γίνονται θεσμοί. Για μας είδαμε η φορολογία να αυξάνεται, οι περικοπές των συντάξεων και του ιδιωτικού και του δημόσιου και επικουρικών και γενικά σούσαμε πολλά. Δεν είδαμε όμως να γίνεται μετά από αυτές τις θυσίες που κοντεύουμε στα 7 χρόνια. Πολλά βαφτίσματα γίνανε αυτό το διάστημα. Τις θυσίες του ελληνικού λαού, γιατί πραγματικά μιλάμε για θυσίες. Μιλάμε ότι ο ελληνικός λαός έχει στερηθεί πάρα πολλά πράγματα για να πληρώσει φόρους κτλ. Το τάξιμο ότι θα φορολογήσουν αυτούς που έχουν εκλέψει τα τόσα χρόνια αυτό το έρημο του κράτους και αυτούς που φοροδιαφεύγουν ακόμα και σήμερα, δεν είδαμε να τους αγγίζει κανένας. Δεν είδαμε να κατεργούνται φόροι όπως είχε τάξει η κυβέρνηση, μάλιστα. Δεν έχει μείνει τίποτα που να μην το έχουν φορολογήσει. Μόνο ο αέρας που αναπνέουμε είναι αφορολόγητος. Και αυτά όλα είδαμε ότι δεν έχουν οδηγήσει πουθενά σε καμία λύση παρά μόνο σε επιπλέον μνημόνια που δεν, με το ρυθμό που πηγαίνει αυτή η κυβέρνηση,
Δεν θα σταματήσουμε και θα έχουμε και πέμπτο και έκτο και έβδομο και δεν ξέρω πού θα οδηγήσει όλο αυτό το πράγμα. Πρέπει να πούμε, κύριε Πούλιο, ότι και τα μνημόνια έχουν ημερομηνία λήξης. Πρέπει να πούμε δηλαδή ότι δεν είναι φυσιολογική διαδικασία δανειοδότης μιας χώρας. Το να δανείζουν άλλα κράτη, θεσμοί ή οτιδήποτε άλλο κράτη. Ουσιαστικά τα κράτη πρέπει να βγαίνουν στις αγορές και να δανείζονται από εκεί. Φαίνεται ότι η χώρα έμπλεξε. Για να το πούμε απλά, δεν ξέρουμε αυτά οι σημερινοί ή οι προηγούμενες κυβερνήσεις, πάντως η χώρα έμπλεξε και έμπλεξε γιατί παραμένει επί 7 χρόνια όταν άλλα κράτη κάναν προσπάθεια να φύγουν αμέσως. Υπάρχει φως στο βάθος του τούνελ κατά την άποψή σας? Κύριε Φυλακτέ, νομίζω ότι δυστυχώς αυτή η χώρα... Φιλοσοφεί παραπάνω τα μνημόνια, ίσως, και δεν τα εφαρμόζει. Υφίσταται μία βίαιη συνειδητοποίηση κάποιων πραγμάτων. Για μένα είναι αδιανόητο μία ευρωπαϊκή χώρα στον 21ο αιώνα να μην γνώριζε και να μην γνωρίζει ακόμα και σήμερα πόσους δημοσίους υπαλλήλους πληρώνει. Έπρεπε να βρεθούμε και στην πόσο, κατάσταση αυτή. Και πόσο θα έλεγα. Και πόσο. Έπρεπε να βρεθούμε στην κατάσταση αυτή για να γίνει καταγραφή για πρώτη φορά. Και δεν ξέρω αν έχει ολοκληρωθεί ποτέ, των δημοσίων υπαλλήλων της χώρας. Δηλαδή, ένας εργοδότης δεν ξέρει πόσους απασχολεί και τι τους πληρώνει. Έπρεπε να μπούμε στη διαδικασία των μνημονίων, δηλαδή, για να οριμάσουμε κατά αυτή την έννοια. Έπρεπε να μπούμε στη διαδικασία των μνημονίων για να καταλάβουμε ότι τα ασφαλιστικά ταμεία με το καθεστώς που λειτουργούσαν όλα αυτά τα χρόνια, κάποια στιγμή αργά ή γρήγορα θα κατέρεαν. Αυτό δεν χρειάζεται ιδιαίτερη φιλοσοφία, ούτε χρειάζεται ιδιαίτερη σκέψη. Απλώς, εμείς θεωρώ ότι αναβάλαμε για το μέλλον μια δύσκολη απόφαση που έπρεπε να πάρθει πιο μπροστά. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να καταλήξουμε σήμερα σε μια τέτοια θέση οριακή, όπου πλέον άλλη αναβολή δεν μπορεί να υπάρξει. Έχουμε αναγκαστεί να βρεθούμε σε μια κατάσταση εδώ και 6-7 χρόνια, όπως σωστά είπατε, αυστηρής λιτότητας, η οποία εντείνεται... Μόνο μερούς κατά πολλούς. Εντείνεται αντί να βελτιώνει την κατάσταση. Έχουμε δει άλλα κράτη τα οποία πέρασαν από κάποιο είδους μνημόνιο να καταφέρουν να συνέρχονται και όχι κράτη τα οποία διαφέρουν και πάρα πολύ από το δικό μας. Και παρόλα αυτά, εμείς να βρισκόμαστε ακόμα κάτω από αυτό το καθεστώς και να αδυνατούμε να συνέλθουμε και να μην έχουμε και μία προοπτική. Διότι εγώ πιστεύω ότι αν κάποιος προσέφερε μία προοπτική στη χώρα και έλεγε ότι σε 5, σε 10, σε 7 χρόνια έχουμε μία προοπτική με βάση το συγκεκριμένο σχέδιο, τότε τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Δυστυχώς λοιπόν βρισκόμαστε κάτω από αυτό το καθεστώς και θα βρισκόμαστε κάτω από αυτό το καθεστώς όσον δεν συνειδητοποιούμε ότι κάποια πράγματα έπρεπε να γίνουν, έπρεπε να τα κάνουμε από μόνοι μας και να μην περιμένουμε την τρόικα τους θεσμούς ή όπως αλλιώς τους λέμε, όπως τους ονομάζουμε, τους βαφτίζουμε κάθε φορά, να μας τα επιβάλλουν. Εκεί είναι το πρώτο μεγάλο λάθος που δυστυχώς όλοι μας συμμετείχαμε σε αυτό και αρνηθήκαμε να το εφαρμόσουμε από μόνοι μας. Από εκεί και πέρα, πράγματι, η φυσιολογική εξέλιξη των πραγμάτων είναι μια χώρα να δανείζεται από τις αγορές. Ζούμε σε ένα καπιταλιστικό σύστημα. Έτσι λειτουργεί το σύστημα. Έτσι λειτουργεί ο καπιταλισμός, κακός ή καλός, έτσι λειτουργεί. Εμείς βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε μια διαφορετική κατάσταση, όπου δανειζόμαστε από κράτη και από οργανισμούς, οι οποίοι ελέγχονται από διεθνείς τράπεζες. Αυτό, καταρχήν, είναι ικανοποιητικό από την άποψη ότι μπορούμε να έχουμε χρήματα. Όμως, οι φορείς αυτοί, όπως το ζούμε καθημερινά, προκειμένου να μας δανείσουν, επιβάλλουν κάποια αυστηρά μέτρα για να είναι και σίγουροι. Και ασφιχτιούν την οικονομία. Ακριβώς. Ότι για να είναι και σίγουροι ότι κάποια στιγμή κάποια από τα χρήματα που μας δανείζουν θα τα πάρουν πίσω. Γιατί αλλιώς κανένας προφανώς δεν δανείζει όταν ξέρει ότι δεν πρόκειται να πάρει πίσω τίποτα. Από τη στιγμή λοιπόν που μπαίνουμε στη διαδικασία να εξακολουθούμε να δανειζόμαστε και να έχουμε την ανάγκη μάλλον να δανειζόμαστε χωρίς να μπορούμε να είμαστε σίγουροι πότε και αν θα τα αποπληρώσουμε, θα είμαστε συνεχώς κάτω από αυτό το καθεστώς. Στο Λούκι. Αυτή τη στιγμή, πολύ σωστά, αυτή τη στιγμή έχουμε μια υποχρέωση, όπως έχει ανακοινωθεί τον Ιούλιο, να πληρώσουμε κοντά στα 5 δις, τα οποία δεν τα έχουμε. Επομένως, αν κάποιος αυτή τη στιγμή μας δανείσει, θα επιβάλλει τους όρους του. Έτσι δεν είναι? Είναι πάρα πολύ απλό. Είναι ο νόμος της καπιταλιστικής κοινωνίας, ο οποίος λειτουργεί και δεν μπορεί κανείς να πει και τίποτα. Έτσι λειτουργεί αυτή η κοινωνία. Κάπως έτσι λειτουργεί το σύστημα, κύριε Πρόεδρε. Ναι, αυτή η κοινωνία όμως, σε αυτή την κοινωνία όμως κάποιοι περνάνε καλά και κάποιοι τυραννιούνται. Και αυτή νομίζω ότι είναι η πάλι του ιδιωτικού τομέα. Η τυράννια είναι μεγάλη. Μεγάλη. Στον ιδιωτικό τομέα, δεν ξέρω, όλοι ξέρουμε τι έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια. Θα πω όμως άλλο να είσαι τον πρώτο χρόνο στο μνημόνιο και τον δεύτερο και να έχεις μια ελπίδα ότι σε 1-2 χρόνια βγαίνεις, και άλλο να έχεις διανύσει... Να πας στον 7ο και να έχεις... Η ανηφόρα να μην τελειώνει. Ακόμα ανηφόρα, αυτό θα πω, πραγματικά κουράζει.
κουράζει, έχει ξαθλιώσει τον κόσμο της, της εργασίας. Και έχει κόψει και την ελπίδα, πρέπει να πούμε. Έχει κόψει και την ελπίδα. Έχει κόψει και τη μοναδική πιθανότητα ελπίδας. Θα επικοινωνήσουμε σε λίγο με τον κύριο Σκουλίδη για να μιλήσουμε για το τι θα γίνει τελικά με το άνοιγμα των καταστημάτων την Κυριακή. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Έχει τελειώσει η ελπίδα, θα έλεγα. Κύριε Πούλιο, έχει τελειώσει η ελπίδα. Και δεν δηλαδή υπάρχει ένα κομμάτι της κοινωνίας που λέει μέτρα, κατάρρευση της πραγματικής οικονομίας, τελείωμα του παραγωγικού ιστού, πεθάναμε. Και τι θα γίνει αν εφαρμοστούν τα μέτρα, το πολύ πολύ να υπερχρεωθούμε και άλλο. Αυτό λέει η πλειοψηφία της κοινωνίας. Όχι, δεν είναι αυτά πράγματα, γιατί η κυβέρνηση έλεγε και κανένα σπίτι σε χέρια και τραπεζίτη και βλέπουμε τι θα γίνει σε λίγο καιρό. Θέλω να πω ότι η παγκοσμιοποίηση, κύριε Πρόεδρε. Τα περισσότερα ξέρετε. Χρήματα που έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός έχουν πάει στις τράπεζες. Και σε μια ανακοίνωση που είδα προχθές, η Eurobank έχει κάνει 8 εκατομμύρια ευρώ διαφημίσεις. Ο ελληνικός λαός πληρώνει φόρους από το υστέρημά του, στερείται τα πάντα, πληρώνει φόρους, δεν έχει δουλειές. Στέλνει τα παιδιά του στο εξωτερικό για να δουλεύουν στα σκλαβοπάζαρα της Ευρώπης. Και σήμερα η χώρα αντιμετωπίζει ένα τεράστιο πρόβλημα, μην έχοντας μια δραχμή πάλι στο ταμείο. Και αναγκάζεται να πάρει νέα φορολογικά μέτρα, που και αυτά θα τα πληρώσουμε όλοι μαζί. Άλλο να είσαι το μεροκαματιάρης των 25 ευρώ και να πληρώνεις τον φόρο που, τον ίδιο φόρο, να αγοράζεις την βενζίνα δηλαδή, όσο την αγοράζει και ο Βαρδινογιάννης. Καταλάβατε. Είναι αυτά τα μέτρα είναι άδικα. Άλλο να έχεις ένα αυτοκίνητο και να πληρώνεις συνέχεια να ανεβαίνουν οι φόροι στα τέλη κυκλοφορίας και άλλο ένας που υπάρχει φως στο τούνελ, γεμάτη. Κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει φως στο τούνελ κατά την άποψή σας. Νομίζω δεν υπάρχει και αυτό, αυτό θα πρέπει να σταματήσει με τις καινούργιες φορολογίες και τα νέα μέτρα και τις περικοπές των συντάξεων. Οι συνταξιούχοι μας έχουν φάει πάνω από 10 μειώσεις. Και φτάνουμε στο σημείο να κόβουν 10 ευρώ τη σύνταξη, να πούμε σε έναν φουκαρά άνθρωπο που δεν μπορεί πλέον να ζήσει με αξιοπρέπεια και αναγκάζεται να ζητάει τα παιδιά του χρήματα για να πάρει τα φάρμακά του. Είναι σοβαρά ένα κράτος ευρωπαϊκό αυτό εδώ πέρα, το ελληνικό το σύστημα, που κόβει και μέχρι και 5 ευρώ τη σύνταξη του παππού που παίρνει 300 ευρώ. Είναι αυτή η αξιοπρέπεια. Εμείς λέγαμε αλληλεγγύη και εννοούσαμε ότι τα γεροντάκια μας όταν θα βγουν στη σύνταξη θα παίρνουν μια σύνταξη αξιοπρεπή. Γι' αυτό πληρώνουμε όλες τις φορές και δεν θέλαμε την ιδιωτική ασφάλιση, γιατί ήταν η ιδιωτική ασφάλιση, ξέρετε, δεν λειτουργεί αλληλέγγυα. Ότι αν ένας εργαζόμενος, παραδείγματος χάρη, την πρώτη μέρα που θα πάει στη δουλειά του πάθει ένα ατύχημα, θα παίρνει για μια ζωή σύνταξη. Δεν το δείτε αυτό στην ασφαλιστική εταιρεία, την ιδιωτική. Γι' αυτό λέγαμε ότι αυτό το σύστημα είναι πάρα πολύ καλό και εξυπηρετούσε πολύ κόσμο. Παρ' όλα αυτά, αυτό το κράτος έχει διαλυθεί, δεν υπάρχει πουθενά κράτος πρόνοιας, έχουν περικοπεί τα πάντα και μέχρι και σε αυτά που πληρώνουμε, δηλαδή στα νοσοκομεία, στην υγεία, αυτό δεν λειτουργεί τίποτα. Να χαιρετήσουμε τον κύριο Σκουλίδη, τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Δράμας. Κύριε Σκουλίδη, τι κάνετε? Κύριε Σκουλίδη, καλώς απόγευμα. Χριστός Ανέστη. Δεν ακούω. Έπεσε η γραμμή, από όσο μου λένε. Κύριε Πούλιο, γεγονός είναι ότι εσείς σαν δικηγόροι κάνατε μια απεργιακή κινητοποίηση μεγάλη σε διάρκεια. Κόστησε πάρα πολύ στο δικηγορικό κόσμο. Να το τονίσουμε αυτό. Πράγματι. Πρόεδρε του Εργατικού Κέντρου, αν και δεν είσαι του επιστημονικού φορέου όπως είναι οι δικηγόροι, παρόλα αυτά πιστεύω να αναγνωρίζει κάτι. Φυσικά, δεν υπήρχε. Θα το χαρακτηρίσουμε και λαϊκά. Οι δικηγόροι απέδειξαν την μαγιά τους. Με την καλή έννοια το λέμε. Απήργησαν τόσους μήνες. Δεν υπήρχε στο παρελθόν τέτοια. Απίστευτο. Είναι απίστευτο. Τελικά μένετε λίγο πικραμένοι από όλη αυτή τη διαδικασία. Λέτε από μέσα σας τι κάναμε τελικά. Κοιτάξτε, σας είπα και πριν, όταν ξεκινάς έναν αγώνα, δεν έχεις υπογράψει κάποιο συμβόλαιο ότι θα τον πετύχεις και θα έχεις το 100% των αποτελεσμάτων που επιδιώκεις. Κύριε Φυλακτέ, θα ήθελα να σας επισημάνω ότι οι δικηγόροι πράγματι ζούμε μία από τις μεγαλύτερες απεργιακές κινητοποίησεις των τελευταίων 20-30 ετών, αν θυμάμαι καλά. Οι δικηγόροι όμως και πέρυσι, όταν είχε ξεκινήσει για πρώτη φορά το θέμα του κώδικα πολιτικής δικονομίας και των απαλωτών
πληστηριασμό της πρώτης κατοικίας, είχαμε ξεκινήσει απεργιακές κινητοποιήσεις, καλώντας τότε όλους τους φορείς να δραστηριοποιηθούν ενάντια σε έναν νόμο, ο οποίος τελικά ισχύει από 1η-1η του 2016, σε έναν νόμο ο οποίος ουσιαστικά, και θα ήθελα να συμφωνήσω σε αυτό που είπε πριν ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου, ουσιαστικά έδινε τον πρώτο ρόλο στις τράπεζες σε οποιαδήποτε διαδικασία πληστηριασμού. Εμείς είχαμε αντιδράσει από τον. Θυμάστε ότι είχαμε κάνει και τότε ένα δημοψήφισμα πανελλαδικό μεταξύ μας, οι δικηγόροι, και είχαμε αντιδράσει από τότε ξεκινώντας απεργιακές κινητοποιήσεις ενάντια σε αυτόν τον νόμο. Η τότε κυβέρνηση δεν πρόλαβε. Αυτό αφορούσε και την κοινωνία, πρέπει να πούμε, έτσι για να το καταλαβαίνει η κοινωνία. Αφορούσε κυρίως την κοινωνία για πρώτο λόγο. Ναι. Και δεύτερο λόγο. Δηλαδή οι δικηγόροι δεν χάναν τίποτα. Αν συνεχίσαν να. Σα-ίσα οι δικηγόροι μάλλον θα κέρδιζαν, γιατί θα είχαν περισσότερες υποθέσεις, αν το βλέπαμε στενά συνδικαλιστικά. Όμως αυτός ο κώδικας πολιτικής δικονομίας δίνει τον πρώτο ρόλο στα τραπεζικά ιδρύματα εις βάρος ακόμα και του δημοσίου, εις βάρος και των ασφαλιστικών ταμείων. Αυτό το είχαμε επισημάνει από τότε. Αγωνιστήκαμε τότε μόνοι μας, πρέπει να το πω. Τότε μόνοι μας. Ο νόμος αυτός τότε επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας Πασόκ δεν πέρασε, γιατί έγιναν οι εκλογές του Ιανουαρίου του 2015 και δεν πρόλαβε να ψηφιστεί. Δυστυχώς όμως η παρούσα κυβέρνηση το καλοκαίρι, μέσα στη λέλαπα του καλοκαιριού, πέρασε και αυτό το νομοσχέδιο. Ότι οι δικηγόροι το τελευταίο χρονικό διάστημα τουλάχιστον έχουν δείξει μια κοινωνική ευαισθησία πρωτοφανή. Και αυτό εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να εκτιμηθεί από την ελληνική κοινωνία. Όσο και αν ακούγεται σε κάποιον ότι επί 4 μήνες κάποιος δεν εργάζεται, ξέρετε, έχουμε αρχίσει να έχουμε φαινόμενα πολύ μεγάλης οικονομικής δυσπραγίας στον κλάδο μας. Υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι βρίσκονται στο όριο της οικονομικής τους αντοχής. Και μετά από 4 μήνες απεργία, νομίζω ότι είναι και εύλογο αυτό. Παρόλα αυτά, σε όλες τις γενικές συνελεύσεις που έχουν γίνει και στις ολομέλειες των προέδρων, είναι ότι είμαστε διατεθειμένοι να συνεχίσουμε, διότι εδώ παίζεται όχι μόνο η ύπαρξη του δικηγορικού επαγγέλματος όπως το ξέραμε μέχρι σήμερα, παίζεται η επιβίωση ενός μεγάλου μέρους της ελληνικής κοινωνίας. Οι δικηγόροι δεν είμαστε μια ομάδα έξω από την κοινωνία αυτή. Οι δραμηνοί θα πρέπει να ξέρουν ότι είναι τα παιδιά τους, τα ξαδέλφια τους, οι φίλοι τους, είναι οι δικηγόροι, οι οποίοι τους υπερασπίζονται όταν χρειάζεται και όταν πρέπει στα δικαστήρια. Δεν είναι ένα κομμάτι που βρίσκεται εκτός της ελληνικής κοινωνίας. Είμαστε ένα κομμάτι της κοινωνίας αυτής και μάλιστα εγώ θεωρώ ότι είμαστε ένα κομμάτι απαραίτητο στην κοινωνία αυτή, προκειμένου να υπερασπιστεί τα δικαιώματα, τα οποία ιδίως σήμερα βάλλονται και μάλιστα σε τέτοιο βαθμό που πολλές φορές εξαφανίζονται. Κύριε Πρόεδρε του Εργατικού Κέντρου, κύριε Σαυρίδη, πιστεύετε ότι θα έπρεπε ίσως να είναι έτσι κινητοποίησεις και στο χώρο των εργαζομένων, ναι, όπως ήταν των εργαζομένων δικηγόρων? Κοιτάξτε, ουσιαστικά οι δικηγόροι τραβήξαν, πρέπει να πω, όλο αυτό το διάστημα την αντίδραση στο ασφαλιστικό. Εμείς στον ιδιωτικό τομέα γνωρίζετε πολύ καλά ότι πάνω από 48 ώρες ας πούμε, δεν μπορούμε να κάνουμε απεργία. Μακάρι, επειδή ακούγονται και κάποιες φωνές για μεγάλες διάρκειες απεργίας στον ιδιωτικό τομέα, μακάρι να μπορούσε να γίνει, αλλά το βρίσκω πάρα πολύ δύσκολο. Για μας όμως, κανένας αγώνας δεν πάει χαμένος και μάλιστα καλό θα ήταν, ας πούμε, με μια απεργιακή κινητοποίηση να βγαίναμε πάντα κερδισμένοι. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Για να κερδίσεις κάτι, όχι μόνο τώρα και τα προηγούμενα χρόνια, έπρεπε να αγωνιστείς πάρα πολύ. Δεν είναι εύκολος ο αγώνας. Είναι δεδομένα, κάποια δεδομένα. Τα καλά τα χρόνια, ας πούμε, που ήμασταν σε καλύτερη οχιά ανάπτυξης και μπορούσαν να δοθούν κάποια αιτήματα να γίνουν δεκτά, χρειαζόταν και τότε κάμποσες κινητοποιήσεις μέχρι να καταλάβει η κυβέρνηση και ο αρμόδιος υπουργός ότι αυτό το αίτημα είναι δίκαιο και θα πρέπει να το εφαρμόσει σαν νόμο του κράτους. Εμείς από την πλευρά μας, τα τελευταία χρόνια των μνημονίων, έχουμε ξεπεράσει τις 50 και πλέον απεργίες, συν πόσα συλλαλητήρια. Είναι αποτελεσματικός ο τρόπος, κύριε Πρόεδρε, για να μας πει μετά και ο κύριος Πούλιος. Κοιτάξτε, νομίζω δεν υπάρχει άλλος τρόπος από το να κάνεις μια απεργιακή κινητοποίηση. Πέτυχε κάτι το συνδικαλιστικό κίνημα με τις απεργίες? Το τελευταίο διάστημα νομίζω πως όχι. Υπάρχει άλλος τρόπος κατά την άποψή σας? Όχι, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Και θα πρέπει να καταλάβουν όλοι οι εργαζόμενοι ότι ο μόνος τρόπος είναι να βγούμε όλοι στους δρόμους και όταν θα υπάρχει μεγάλη συμμετοχή,
όποτε καλεστούν από τα συνδικάτα να συμμετέχουν, τότε θα αρχίσουν να αλλάζουν κάποια πράγματα. Θα θυμίσω, επειδή έχουμε την Κυριακή, θα τιμήσουμε και την Πρωτομαγιά, κάπως έτσι ξεκίνησε τότε το 1800, πριν από 100 τόσα χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς, κάπως έτσι ξεκίνησαν οι αγώνες. Γιατί από ό,τι θυμάστε, τότε ο εργαζόμενος δούλευε από το πρωί μέχρι το βράδυ και για ένα κομμάτι ψωμί. Υπήρχαν ήταν σαν ένας δούλος. Σήμερα το ζούμε πραγματικά αυτό ξανά. Είμαστε οι σύγχρονοι δούλοι αυτής της κοινωνίας που θέλουν ο εργαζόμενος να παίρνει ένα μικρό μισθό, ένα επίδομα στην ουσία, να δουλεύει παραπάνω ώρες, να δουλεύει όποτε θέλει ο εργοδότης. Σήμερα να έρχεται στη δουλειά και αύριο να μην έρχεται γιατί το θέλει ο εργοδότης και να έχουν καταπατηθεί όλα αυτά που έχουν κερδίσει τα τελευταία χρόνια οι εργαζόμενοι και να έχουν, δεν έχει μείνει δηλαδή τίποτα που να προστατεύει τον εργαζόμενο. Πρέπει να ξέρω, να ξέρετε φυσικά πρόεδρε ότι και ο κύριος Φίλος το ξέρει ότι οι δικηγόροι στα μεγάλα αστικά κέντρα κυρίως, κύριε Πουλιο, ζουν σε τέτοιες συνθήκες. Με τετράωρα τα οποία είναι διακοπτόμενα και λοιπά, δηλαδή δεν αφορούν μόνο τους εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα οι οποίοι είναι εργοτεχνίτες ή εργάτες ή οτιδήποτε άλλο. Καθόλου. Αφορούν και τα μαντήλια και τα κολάρα, για να το πούμε με ακριβώς, πολύ σωστά το λέτε. Το ότι μία στολή εργασίας περιλαμβάνει γραβάτα και σε κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις, αν το θέλει. Ο υπουργός το είπε, ο οποίος είναι και δικηγόρος. Ναι. Και διακεκριμένος δικηγόρος. Αυτό δεν σημαίνει και συνταγματολόγος, πρέπει να πούμε έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτός που το φοράει είναι και κάποιο υψηλού εισοδήματος. Οι συνάδελφοι στα μεγάλα αστικά κέντρα, Αθήνα και Θεσσαλονίκη κυρίως, υπάρχει ο μεγάλος όγκος των συναδέλφων, ο μεγάλος πληθυσμός των συναδέλφων, εργάζεται 9 με 9, 9 το πρωί με 9 το βράδυ, για 600 ευρώ. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Αν αυτό, γιατί τα μέτρα που θέλει να επιβάλλει ο κ. Κατρούγκαλος και γενικά τα μέτρα της κυβέρνησης οδηγούν προς τα εκεί. Εάν λοιπόν θέλει τους Έλληνες δικηγόρους να είναι εξαρτημένοι υπάλληλοι των 600 ευρώ χωρίς δυνατότητα αντίδρασης, ας μας το πει ανοιχτά. Ή και αν δεν το θέλει, το αποτέλεσμα εκεί οδηγεί. Το αποτέλεσμα είναι αυτό. Εάν θέλουμε λοιπόν έναν υπερασπιστή των δικαιωμάτων του μέσου Έλληνα πολίτη να είναι ένας υπάλληλος των 600 ευρώ, ο οποίος εξαρτάται από τη μεγάλη δικηγορική εταιρεία που δεν ξέρουμε ποιος συμφερόντων είναι, ας μας το πει ανοιχτά. Δεν ξέρω κατά πόσο αριστερό είναι αυτό. Αλλά εδώ μιλάμε για, πώς το είπε ο Υπουργός, ταξική συνείδηση έντονη. Λοιπόν, η έντονη ταξική συνείδηση λοιπόν του κ. Κατρούγκαλου οδηγεί σε συναδέλφους δικηγόρους, οι οποίοι θα περασπίζονται το μέσο Έλληνα πολίτη, αμοιβόμενοι με 600 ευρώ από μια μεγάλη δικηγορική εταιρεία, που δεν ξέρουμε ποια ιδιοκτησία θα έχει. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της πολιτικής του. Αν λοιπόν αυτό θέλουμε, ας το πούμε ανοιχτά. Γιατί εκεί οδηγούμαστε. Αυτές οι επιλογές που κάνει η κυβέρνηση εκεί οδηγούν. Και αν στην επαρχία ακόμα δεν το έχουμε ζήσει αυτό, είναι γιατί οι μεγάλες δικηγορικές εταιρείες ακόμα δεν έχουν επεκταθεί. Δεν έχουν μπει εδώ. Δεν έχουν καταφέρει να βάλουν ή δεν το έχουν επιδιώξει. Αν το επιδιώξουν, θα το καταφέρουν. Το βλέπουμε ήδη να γίνεται στις τράπεζες. Ξέρετε ότι τα τραπεζικά ιδρύματα έχουν αποσύρει όλες τις υποθέσεις από την επαρχία και τις έχουν αναθέσει σε μεγάλα δικηγορικά γραφεία Αθηνών και Θεσσαλονίκης. Οι δικηγόροι δηλαδή της Δράμας αυτή τη στιγμή δεν έχουν υποθέσεις των τραπεζικών ιδρυμάτων που εδρέμουν στη Δράμα. Οι υποθέσεις αυτές όλες γίνονται από μεγάλα δικηγορικά γραφεία Αθηνών και Θεσσαλονίκης. Οι τράπεζες λοιπόν που θα έπρεπε να υποστηρίξουν την τοπική κοινωνία ξεκίνησαν να την υποστηρίζουν κατά αυτόν τον τρόπο, αφαιρώντας δικηγορική ύλη από τα παιδιά της κοινωνίας αυτής. Λοιπόν, αν αυτό είναι το αύριο που θέλουμε να επιβάλλουμε, εμείς πολύ σωστά συνεχίζουμε να απέχουμε. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Εάν θέλουν να μας κλείσουν, θα το κλείσουμε πρώτα εμείς. Αλλά θέλω να πω κάτι άλλο, κύριε Φυλακτέ, αν μου επιτρέπετε. Εάν θέλουμε να ξεφύγουμε από την κρίση στην οποία βρισκόμαστε, θα πρέπει να βάλουμε κάποιες προτεραιότητες. Και οι προτεραιότητες αυτές, κατά τη γνώμη μου, λένε ότι θα πρέπει να επιδιώξουμε δικαιοσύνη ισχυρή, για να έχει την εμπιστοσύνη ο Έλληνας πολίτης ότι ακόμα και όταν βρίσκεται κάτω από δυσκολία, θα απευθυνθεί στο δικαστήριο και θα βρει το δίκαιο του. Ισχυρό δημόσιο κράτος, το οποίο όμως θα λειτουργεί και δεν θα γνωρίζει καταρχήν με ποιους λειτουργεί, θα ξέρει ποιοι είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι και ποιοι θα μπορούν να τον υπερασπιστούν. Και από εκεί και πέρα, ναι στους παραγωγικούς φορείς. Ναι, να υποστηρίξουμε όποιον είναι σε φάση παραγωγής και μπορεί να δημιουργήσει μονάδες, παραδείγματος χάρη, οι οποίοι θα απασχολήσουν κόσμο. Υπάρχει τρόπος διεξόδου, λέτε, κυρίες και κύριοι διαφημιστές. Και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Επιστροφή, κυρίες και κύριοι, στη συνέχεια της σημερινής εκπομπής εδώ, παρεμβάσεις από το Star Βορειοελλάδος και σήμερα, γιατί πιστεύουμε ότι
ο καλύτερος τρόπος αντίδρασης στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο είναι αυτή την ώρα να ενημερώνει στην κοινωνία με τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, τον κύριο Γιώργο Σαβρίδη, με τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Δράμας, τον κύριο Τάσο Πούλιο. Να τους δώσουμε τώρα το λόγο, ξεκινώντας από τον κύριο Σαβρίδη. Κύριε Σαβρίδη, υπάρχει φως στο τούνελ? Νομίζω πως όχι. Με την πολιτική απαιτούνται αυτή, λεφτά για να εφαρμοστούν όλα αυτά, απαιτούνται και λεφτά. Με την πολιτική αυτή που συνεχίζει και η κυβέρνηση της αριστεράς, νομίζω πως όχι. Με την πολιτική ότι ο κυβερνητικός βουλευτής του νομού της Δράμας, που είναι και από τις τάξεις του ιδιωτικού τομέα, θα ψηφίσει μεθαύριο την ταφόπλακα των συναδέρφων του, νομίζω πως δεν υπάρχει προοπτική για αυτόν τον τόπο. Δεν μπορεί ο πατέρας και η μάνα να πουλάει το παιδί του για ένα κομμάτι ψωμί. Εγώ έτσι έχω μάθει. Δεν μπορεί ο κύριος Καραγιαννίδης να βάλει τα φόπλακα στο ασφαλιστικό και σε όλους αυτούς τους συναδέρφους, και το κυριότερο είναι στις νέες γενιές που έρχονται να δουλεύουν για ένα κομμάτι ψωμί και να παίρνουν μια σύνταξη, ένα βοήθημα δηλαδή, ίσα ίσα για να μην πεθάνουν. Εμείς στον ιδιωτικό τομέα έχουμε μάθει να δουλεύουμε τα και να ζούμε με αξιοπρέπεια. Τα ξεχωρίζετε εσείς από όσο καταλαβαίνω. Τα ξεχωρίζω. Και να ζούμε με αξιοπρέπεια. Και στα νιάτα μας και στα γεράματά μας. Γιατί τα έχουμε όλα πληρωμένα. Και τα ασφαλιστικά μας ταμεία, και για την παιδεία και για την υγεία και για τα πάντα ήταν το καθένα. Και όταν μέναμε άνεργοι, νομίζουν ότι μας κάνανε κανένα χατήρι το Ταμείο Ενεργείας που έπαιρναν οι συναδέλφοι. Ήταν όλα πληρωμένα. Πληρωμένα όλα, ασφαλιστικές μας φορές, και οι συνάδελφοι θέλουν να το χωνέψουν αυτό το πράγμα, ότι καμία κυβέρνηση δεν μας έχει κάνει κανένα χατήρι. Ή ότι δεν μας δώσανε η τροφοδοτική περίθαλψη δωρεάν. Ή ότι τα παιδιά μας που πηγαίναμε στο σχολείο τα πλήρωναν οι κυβερνήσεις. Όλα είναι πληρωμένα από εμάς. Μέσα από τις εισφορές μας. Γι' αυτό λοιπόν αυτό το μεγάλο έκτρωμα που πάει να γίνει και να υποδουλώσει τα παιδιά μας. Πάντως, συμφωνείτε, πρόεδρε. Πρόεδρε, συμφωνείς, πιστεύω ότι είναι ένας λογαριασμός που δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Πώς θα βγει, δηλαδή. Όπως και να το μετρήσεις, δεν βγαίνει αυτό. Κοιτάξτε τώρα, είπανε καινούργια μέτρα 5,6 δισεκατομμύρια. Τα έχουμε κάνει τα δισεκατομμύρια. Από πού θα μαζευτούν αυτά? Από τους ανέργους και από τους ανθρώπους που πληρώνουν 5-6 χρόνια υπέρογκους φόρους? Από πού? Από τους ελεύθερους επαγγελματίες που και αυτοί τυραννιούνται όπως τυραννιούμαστε κι εμείς? Δεν υπάρχει τομέας της, και οι επιστήμονες και οι επαγγελματίες και οι εργάτες αυτή τη στιγμή είναι σε κακή μοίρα και δεν υπάρχει προοπτική αν δεν αλλάξουν τα πράγματα. Κύριε Πούλιο, υπάρχει συνταγή διεξόδου αυτή τη στιγμή σε αυτό το θέμα? Εγώ πιστεύω ότι όποιος λαός και ο ελληνικός λαός θα μπορούσε να μπει σε μια διαδικασία υπομονής και αγώνα εάν έβλεπε ότι υπάρχει δυνατότητα διεξόδου. Δυστυχώς μέχρι σήμερα καμία από τις κυβερνήσεις που διαχειρίστηκαν την κρίση δεν κατάφερε να δώσει την ελπίδα ότι ναι μεν μπορεί τώρα να περνάμε μια πολύ δύσκολη φάση, αλλά έχουμε μια προοπτική και εν πάση περιπτώσει σε κάποια χρόνια θα υπάρξει ανάπτυξη. Εάν δεν δοθεί η ελπίδα στον ελληνικό λαό ότι μπορεί να ανταπεξέλθει και κάποια στιγμή μπορεί να συνέλθει, και όχι βέβαια να γυρίσει στις εποχές της πριν από 6-7-8 χρόνια, αλλά τουλάχιστον να μπορέσει να ανταπεξέρχεται στις υποχρεώσεις του και να ζει, όπως είπε προηγουμένως πολύ σωστά ο πρόεδρος, με αξιοπρέπεια, τότε νομίζω ότι θα μπορέσουμε να έχουμε το πρώτο, να κάνουμε το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να βγούμε από αυτή την κρίση. Αλλά εκείνο που είναι το σημαντικό, και παίρνω ως παράδειγμα το ασφαλιστικό που είναι και επίκαιρο, ο δικός μας ο κλάδος στο Ταμείο Νομικών, η εισπραξιμότητα των εισφορών πέρυσι ήταν 58%. Ο κύριος Κατρούγκαλος αυξάνει τις ασφαλιστικές εισφορές και ουσιαστικά δεσμεύει το 35% περίπου του εισοδήματος του δικηγόρου για ασφαλιστικές εισφορές. Θεωρεί κανείς, έχοντας την μέση λογική, ότι μπορεί από τη στιγμή που αυξάνεται σε τέτοιο ποσοστό κάποιος δικηγόρος να καλύψει αυτές τις ασφαλιστικές εισφορές? Ο δικηγόρος, αν εφαρμοστεί αυτό το νομοσχέδιο, θα εισπράττει 100 ευρώ, θα δίνει απόδειξη για 100 ευρώ και θα του μένουν στην τσέπη 20. Και με αυτά τα 20 θα πρέπει να ζήσει οικογένεια, να συντηρήσει γραφείο και να ζήσει και με αξιοπρέπεια. Και να υπερασπιστεί και τον πελάτη του με αξιοπρέπεια. Λοιπόν, κάτω από αυτές τις συνθήκες προφανώς δεν υπάρχει διέξοδος και προφανώς δεν υπάρχει ελπίδα. Εάν δεν
μπορέσει κάποια κυβέρνηση, κάποιος που έχει την ευθύνη διαχείρισης αυτής της κρίσης, να προσφέρει μια ελπίδα στον ελληνικό λαό, δεν θα μπορέσει κανένας να καταφέρει τίποτα. Να τονίσουμε, κύριε Σαββρίδη, ότι η μία λύση και μοναδική είναι να παραχθεί πλούτος. Δηλαδή, όλοι λένε ότι πώς θα λύσει τα προβλήματα, παραγωγή πλούτου απαιτείται. Ναι, φαίνεται ότι αυτό ακούγεται περίπου σαν εμφιολόγημα. Δεν υπάρχει δυνατότητα παραγωγής πλούτου με 50% φορολογία που το πρώτο χρόνο στον ιδιωτικό τομέα φτάνει και το 80-85-90%. Τι γίνεται, πού πάει το έργο. Παραγωγή πλούτου. Ποιος επιχειρηματίας θα επενδύσει, ή Έλληνας ή οποιοσδήποτε από το εξωτερικό, θα επενδύσει σε αυτή τη χώρα που κάθε μήνα αλλάζει φορολογικό σύστημα. Και βλέπουμε και μεθαύριο ανεβαίνει το ΦΠΑ από το 23% στο 24%. Αυτό κλείδωσε. Η φορολογία είναι τεράστια, στο 29% είναι 100% προκαταβολή. 650 τέλος επιδείγματος και κάποια άλλα που υπάρχουν. Ποιος θα έρθει να κάνει επένδυση σε αυτόν τον τόπο? Ποιος? Τρελός είναι. Και δεν πάει στη Βουλγαρία. Capital control, να το, μην το ξεχνάμε. Και με capital control και δεν πάει στη Βουλγαρία δίπλα ή στις άλλες χώρες. Στην Τουρκία. Δεν καταλαβαίνουν, κύριε Πούλιο, πώς θα παραχθεί πλούτος αν δεν έρθουν επιχειρήσεις. Δεν καταλαβαίνουν, είναι σχέδιο, είναι οτιδήποτε άλλο. Διαβάσαμε νομίζω πολλά. Ότι είναι σχέδιο. Σχέδιο, λέει ο πρόεδρος εδώ. Και εσείς το έχουμε ξαναπεί. Είναι θέμα, και κατά τη γνώμη μου, κύριε Φυλακτή, είναι θέμα ορίμανσης. Αυτό που έλεγα πριν, ότι για πάρα πολλά χρόνια η ελληνική κοινωνία πήγαινε πίσω τα προβλήματα. Ας βγάλουμε και φέτος και του χρόνου θα δούμε. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, εγώ θα επιμείνω στο ασφαλιστικό. Ξέρετε ότι το ασφαλιστικό μετακυλεί όλο το βάρος για το 2018 και μετά. Όλο το βάρος του ασφαλιστικού και πάλι το 2018, αν εφαρμοστεί, θα έρθουμε πάλι το 2018 και θα λέμε πρέπει να κάνουμε μια πολύ μεγάλη μεταρρύθμιση στο ασφαλιστικό. Αυτή η λογική όμως κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Δεν μπορείς να δίνεις ελπίδα στον κόσμο μετακυλίοντας τα επόμενα 3-4 χρόνια το πρόβλημα. Αυτό δεν είναι λύση. Δυστυχώς και αυτή η κυβέρνηση ακολουθεί αυτή την τακτική. Αναματαθέτουμε το πρόβλημα για το 2018 και μετά θα δούμε τι θα γίνει. Ας περάσουμε 3 χρόνια τώρα, ας μαζέψουμε όλα τα λεφτά από τα ταμεία όπου υπάρχουν ακόμα, να τα ρίξουμε σε ένα μεγάλο ενιαίο ταμείο όπως κάνει και ο Κατρούγκαλος, να πληρώσουμε τις συντάξεις για τα επόμενα 2 χρόνια και μετά βλέπουμε. Μα αφού η σπραξιμότητα είναι χαμηλή, είναι κοντά στο 50%, πώς θα μαζέψει χρήματα για να πληρώσει τις συντάξεις? Ξέρετε, πέρυσι το καλοκαίρι, για πολύ μικρό χρονικό διάστημα, εφαρμόστηκε ειδικά για τους ελεύθερους επαγγελματίες, για τον κλάδο δηλαδή που ανήκει στο ΕΤΑ, στους ασφαλισμένους στο ΕΤΑ, πολιτικούς, μηχανικούς, γιατρούς και δικηγόρους, η δυνατότητα επιλογής ασφαλιστικής κατηγορίας ανεξάρτητα από τα χρόνια υπηρεσίας. Κάποιοι λοιπόν συνάλφοι κάναν έτσι και επίχθησαν σε μικρότερη ασφαλιστική κατηγορία. Ξέρετε πώς εισέπραξε το ΕΤΑ? Ξαφνικά είχε μια σπραξιμότητα φοβερή. Αυτόν τον νόμο λοιπόν τον κατήρησαν μετά από 3 μήνες. Και δεν ισχύει πλέον. Υποχρεωτικά είσαι κάθε 3 χρόνια να ανεβαίνεις ασφαλιστική κατηγορία. Η λογική λέει ότι αφού κάποιος δεν μπορεί να πληρώσει ψηλές ασφαλιστικές εισφορές, τις κατεβάζω, τις χαμηλώνω, του δίνω τη δυνατότητα, τον διευκολύνω στο να τις καταβάλει σε μεγαλύτερο εύρος χρόνου. Αυτή η απλή λογική δεν εφαρμόζεται. Δεν υπάρχει σε αυτό το νομοσχέδιο. Το νομοσχέδιο αυτό λέει ότι τώρα θα σου πάρω το 35% μόνο για ασφαλιστικές εισφορές, συν τη φορολογία θα φτάσω κοντά στο 60-70% και αυτό το σύστημα το εγγυάται μέχρι το 2018. Το 2018 και μετά. Πάμε, κυρίες και κύριοι, να δούμε τώρα τον κύριο Κουμουτσάκο, τον εκπρόσωπο τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Λέει ότι δεν ψηφίζει συγκεκριμένα άρθρα, αλλά και γενικότερα το νομοσχέδιο, θεωρεί ότι είναι αδιέξοδο. Πάμε να δούμε τις δηλώσεις. Οι επόμενες μέρες είναι εξαιρετικά κρίσιμες για την οικονομία της χώρας, για τις επιχειρήσεις, για τα νοικοκυριά, για όλους τους Έλληνες. Η κυβέρνηση ξαναέφερε τη χώρα στο σημείο μηδέν και τώρα μπροστά στα αδιέξοδά της καταφεύγει και πάλι σε επιχείρηση προπαγάνδας και παραπληροφόρησης. Προσπαθεί να περιορίσει τον δημόσιο διάλογο στα μέτρα των 3,6 δις ευρώ που αφαιρούν στα επόμενα 2 χρόνια. Αποσιωπά όμως έτσι, εσκεμμένα, το γεγονός ότι το συνολικό πακέτο που φορτώνει στην κοινωνία ξεπερνά τα 12 δις. Ήδη έχει επιβάλει μέτρα 3,6 δις ευρώ που πληρώνουν ήδη οι πολίτες, αλλά έχει συμφωνήσει ήδη επιπλέον μέτρα 5,4 δις. Ο λογαριασμός είναι αβάσταχτος για όλους τους πολίτες. Με τους νέους φόρους και τις νέες εισφορές, σχεδόν κάθε πολίτης θα υποχρεούται να αποδίδει στο κράτος το 60% του ήδη μειωμένου εισοδήματός του. Σε ό,τι αφορά το χρέος, η κυβέρνηση προσπαθεί να αγοράσει με υψηλό τίμημα για την κοινωνία δεσμεύσεις των εταίρων μας που είχαμε ήδη εξασφαλίσει στο Eurogroup του Νοεμβρίου
του 2012. Όλα αυτά είναι η πραγματικότητα και αυτήν την πραγματικότητα καμία προπαγάνδα δεν μπορεί να την αλλάξει. Είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Να προσθέσω εδώ ότι σήμερα συμπληρώνονται 6 χρόνια από τα τραγικά, δραματικά και απαράδεκτα γεγονότα στη Μαρφίν. Οι θύτες παραμένουν άγνωστοι και ασύλληπτοι. Η Νέα Δημοκρατία με ομάδα βουλευτών θα είναι σε λίγο, αν δεν είναι ήδη εκεί, προκειμένου να αποτίσει φόρο τιμής στα 4 θύματα της τραγικής εκείνης στιγμής. Μάλιστα. Κύριε Σαββίδη, θα ήθελα την άποψή σας. Είχαμε ένα γεγονός εχθές, το οποίο συνέβη πριν αρκετά χρόνια. Αυτά τα γεγονότα στη Μαρφίν. Πρέπει να πούμε ότι είστε έμπειρος, παρά το νεαρό της ηλικίας σας. Σε συγκλονίζει, σε ανατριχιάζει, σε προκαλεί δέος η εικόνα της εγκύου γυναίκας η οποία έχασε τη ζωή της στη Μαρφίν. Και δεν υπάρχει, πρέπει να πούμε, σε αυτά τα γεγονότα πολιτική αντίληψη, πολιτική θέση, πολιτική στάση, οτιδήποτε άλλο. Άνθρωποι χάσαν τη ζωή τους τότε. Τραγικά γεγονότα και μάλιστα σε μια κινητοποίηση η οποία πραγματοποιήθηκε τότε. Θα ήθελα λίγο την άποψη σας για το γεγονός, γιατί είχαμε χθες την επέτειο, την τραγική επέτειο. Πραγματικά είναι λυπηρό αυτό που συνέβη τότε στη Μαρφίν και εμείς το έχουμε καταδικάσει πολλές φορές. Είναι μια δύσκολη περίπτωση που εγώ δεν θα πάρω το ζήτημα. Άνθρωποι ήταν. Ναι. Σε ιδιωτική τράπεζα. Έτσι. Ξέρετε πόσοι... Να το λέμε και αυτό, ιδιωτική ήταν η τράπεζα. Εντάξει, ήταν και ένα τυχαίο γεγονός, ας πούμε, που καθημερινά συμβαίνουν πολλά στη χώρα. Ξέρετε πόσοι εργαζόμενοι χάνουν όμως τη ζωή τους καθημερινά. Εδώ και πολλά χρόνια. Και η κυβέρνηση δεν κάνει. Και πρόσφατα είχαμε. Και η κυβέρνηση δεν κάνει τίποτα. Και πρόσφατα αυτές τις μέρες και τις μέρες του Πάσχα είχαμε 4 εργατικά ατυχήματα στο νομό της Δράμας. Που το ένα είναι πάρα πολύ σοβαρά και δεν ξέρουμε ο άνθρωπος μακάρι, ας πούμε, να πατήσει τα πόδια του γρήγορα. Και οι κυβερνήσεις δεν λαμβάνουν κανένα μέτρο που εμείς εδώ και πολλά χρόνια γκρινιάζουμε για να παίρνουν μέτρα για τη ζωή του εργαζομένου. Και οι κυβερνήσεις δεν κάνουν τίποτα, δεν έχουν προσωπικό, ενώ σε άλλες υπηρεσίες έχει ανθρώπους που δεν κάνουν τίποτα και κάθονται. Δεν έχει αυτοκίνητα να μετακινηθούν. Πάντως εμείς στις πορείες μας, από ό,τι βλέπετε εδώ στη Δράμα, προσπαθούμε να είμαστε ειρηνικοί και να μην συμβαίνουν τέτοια επεισόδια. Παρ' όλα αυτά, σε μεγάλες πόλεις και με τις ομάδες αναρχικών που μπαίνουν μέσα, ας πούμε, στις πορείες, δημιουργούν πολλά προβλήματα στις πορείες των εργαζομένων. Όσο για το ασφαλιστικό, ήθελα να πω ότι επειδή έχει ακουστεί ότι μπορεί να χρειαστεί να πάρθουν ξανά μέτρα μετά το 18, θα πω ότι νομίζω ότι δεν υπάρχει περιθώριο ούτε τα χρόνια ηλικίας να ανέβουν, πόσο να πάνε άλλο από τα 67, ούτε αύξηση των ασφαλιστικών εισφορών μπορεί να συμβεί. Μπορεί να συμβεί όμως ένα πράγμα. Οι ελαστικές μορφές απασχόλησης, όπως τα τετράωρα, η εκπεριτροπή εργασίας, που στην ουσία το τετράωρο οι εργαζόμενοι δουλεύουν 8 αλλά ασφαλίζονται για 4. Έτσι γίνεται πάντα. Στην εκπεριτροπή εργασίας και τις άλλες μορφές ελαστικής απασχόλησης, να κατεργηθούν αμέσως όλες αυτές οι μορφές για να πάμε σε μια πλήρη εργασία 8ωρο που θα φέρει λεφτά στα ταμεία. Αφού δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε θέσεις απασχόλησης και αφού οι θέσεις απασχόλησης αυτή τη στιγμή είναι μόνο με μορφές τέτοιες που είπα και με προγράμματα που δεν δίνουν και εκείνα χρήματα στα ταμεία, όπως είναι τα βάουτσερ και διάφορα άλλα προγράμματα, δουλειά και ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται να βάζεις το κουμπαρά ο συνταξιούχος, γιατί εγώ τώρα εργάζομαι και πληρώνω τη σύνταξη της προηγούμενης γενιάς. Δεν γίνεται, δεν γίνεται όμως, αν δεν βάλω εγώ στο κουμπαρά για να πάρω, να πληρώσω τη σύνταξη του προηγούμενου, έτσι και ο νέος που μπαίνει τώρα στα 20, που δύσκολο να μπει στα 20, τέλος πάντων, έτσι ήταν η λογική ότι θα μπαίνει και θα βάζει και αυτός το κουμπαρά για να πάρω εγώ σύνταξη. Και θα έπρεπε μάλιστα 3 να βάζουν στο κουμπαρά
για να παίρνει ένα, τη σύνταξή του. Πρέπει τρεις να βάζουν το κουμπαρά για να παίρνει ένα σύνταξη. Ο μισός βάζει το κουμπαρά και ένας παίρνει σύνταξη. Ένα ακόμα κάτι παίρνουν, βάζουν στο κουμπαρά, ένας παίρνει σύνταξη. Δεν χρειάζεται και... δηλαδή να κάνεις μελέτη. Να για μελέτες, να καταλάβεις ότι δεν βγαίνει. Για να καταλάβεις ότι δεν βγαίνει. Κύριε Πουλιο, οικονομικά. Το δικό σας εσείς έχετε ένα θετικό, θα λέγαμε, σαν δικηγόροι. Ελάχιστοι είναι οι δικηγόροι μετρημένοι στα δάχτυλα των δύο, των τριών χεριών. Αυτοί οι δικηγόροι που παίρνουν, πόσοι είναι οι δικηγόροι που παίρνουν σύνταξη στην Δράμα? Λιγότεροι από 10. Λιγότεροι από 10 δικηγόροι πρέπει να πούμε στη Δράμα παίρνουν σύνταξη. Τρεις-τέσσερις τους ξέρουμε κιόλας, γιατί είναι γνωστοί και λοιπά. Και μάλιστα τα τελευταία χρόνια υπάρχουν, γιατί μέχρι πριν από μερικά χρόνια ήταν 2-3. Και τι γίνεται? Λοιπόν, εδώ είναι το μεγάλο θέμα με το Ταμείο Νομικών. Δηλαδή, το Ταμείο Νομικών ήταν ένα... καταρρεύσατε χωρίς να ξέρετε το λόγο εσείς. Όχι, ξέρουμε πολύ καλά το λόγο. Το Ταμείο Νομικών ήταν ένα, μέχρι το 2008, ήταν ένα από τα ισχυρότερα και τα πιο οικονομικά εύρωστα ασφαλιστικά ταμεία. Γιατί κατά κύριο λόγο δεν έδινε συντάξεις. Οι δικηγόροι ήταν ελάχιστοι, στους δικηγόρους ξέρετε δεν υπάρχει όριο ηλικίας συνταξιοδότησης. Επομένως ήταν ελάχιστοι συνταξιούχοι, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει το μεγάλο κόστος της καταβολής συντάξεων. Από εκεί και πέρα, αυτή τη στιγμή στην χώρα υπάρχουν 42 περίπου χιλιάδες δικηγόροι. Μπορούν να συντηρήσουν άνετα τους συνταξιούχους οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή λιγότεροι από 10.000. Άρα η αναλογία του 3%. Δηλαδή σε εσάς. Τέσσερις δουλεύουν, ένας παίρνει σύνταξη. Ακριβώς. Η αναλογία είναι τέλεια. Απλώς, τι συνέβη με το Ταμείο Νομικών? Σας ενώσα. Ξέρετε ότι πριν μας ενώσουν, ξέρετε ότι υπήρξε την δεκαετία του 90 μια συμφωνία ανάμεσα στους δικηγορικούς συλλόγους και την τότε κυβέρνηση ότι θα υπάρχει μια τριμερής, όπως υπάρχει σε όλο τον τομέα των εργαζομένων, θα υπάρχει μια τριμερής χρηματοδότηση. Το ελληνικό δημόσιο πληρώνω θα παρακρατούσε κάποιους πόρους υπέρ του Ταμείου Νομικών, τους οποίους θα έπρεπε να αποδίδει. Αυτοί οι πόροι, παρόλο που υπήρξαν και παρακρατήθηκαν από το ελληνικό δημόσιο, ποτέ δεν αποδόθηκαν στο Ταμείο Νομικών. Δεύτερον, και παρόλο που και βέβαια κάποια στιγμή έφτασαν σε μερικές δεκάδες εκατομμύρια αυτοί οι πόροι, εν πάση περιπτώσει δεν αποδόθηκαν ποτέ. Δεύτερον, υπήρξε ένα τεράστιο κούρεμα των αποθεματικών του Ταμείου Νομικών, που είχε σαν αποτέλεσμα τον περιορισμό των ρευστών που υπήρχαν στα ταμεία προκειμένου να χορηγήσει τη συντάξη που έπρεπε να χορηγήσει. Και τρίτον, υπήρξε υποχρεωτική ένωση του Ταμείου Νομικών με το Ταμείο των Μηχανικών και το Ταμείο των Γιατρών. Και σε δεύτερο βαθμό το Ταμείο των Δικαστικών Επιμελητών και των Συμβολιογράφων. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα την απομείωση της περιουσίας του ενεργητικού του Ταμείου Νομικών δραματικά. Και σε τελική ανάλυση φτάσαμε στο σημείο αυτή τη στιγμή το Ταμείο Νομικών να βρίσκεται σε μια οριακή κατάσταση όσον αφορά την πληρωμή των συντάξεων. Αυτό βέβαια έχει και αποτέλεσμα, ήταν και το ότι δεν μπορούσαν οι συνάδελφοι να πληρώσουν και τις ασφαλιστικές εισφορές τα τελευταία 5 χρόνια. Υπάρχει μια δραματική μείωση της εισπραξιμότητας των εισφορών. Σας είπα ότι πέρυσι το Ταμείο Νομικών είχε 58% εισπραξιμότητα από τους συνάδελφους. 58%. 5 στους 10 δικηγόρους. Ακριβώς. Περίπου 5-6, ας το πούμε καλύτερα, στους 10 δικηγόρους κατέβαλαν τις ασφαλιστικές εισφορές. Λιγότεροι μηχανικοί κατέβαλαν τις εισφορές από όσο ξέρω. Λιγότεροι μηχανικοί. Απλώς αυτό είχε σαν αποτέλεσμα λοιπόν την ουσιαστική κατάρρευση των αποθεματικών και της ρευστότητας του Ταμείου Νομικών. Θα πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε την ένταση στη Βουλή, γιατί υπήρξε μεγάλη ένταση στη Βουλή, πρέπει να πούμε, χθες στην Επιτροπή. Σκληρές εκφράσεις περί κηδιών, περί μνημοσύνων κλπ. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Και επιστρέφουμε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα η Επιτροπή Κοινωνικής Ασφάλισης και Εργασίας συνεδριάζει κατά τη στιγμή που η ημερομηνία αυτή συμπίπτει με τη θλιβερή επέτειο της δολοφονίας τριών εργαζομένων στη Μαρφίν πριν 6 ακριβώς χρόνια. Πιστεύω ότι αυτό πρέπει όλοι να το κρατάμε βαθιά στο μυαλό μας. Να καταδικάσουμε για μια φορά, λόγω της θλιβερής αυτής επετείου, τους δολοφόνους και τις εγκληματίες, φυσικούς και ηθικούς αυτούργους. Σας παρακαλώ, κύριε Βούλτση. Ζητήσατε το λόγο επί της διαδικασίας. Λοιπόν, δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Το ξέρετε πολύ καλά ότι δεν είναι διαδικαστικό, όχι. Επί της διαδικασίας είναι, πρόεδρε. Και... υπάρχει μια θλιβερή επέτειος. Δολοφονία. Ναι, εντάξει, σας παρακαλώ. Έγινε κατανοητό. Κάποιοι δίχασαν την ελληνική κοινωνία. Έγινε κατανοητό, νομίζω ότι. Δίχασαν με μίσος την ελληνική κοινωνία. Ότι εκπροσωπώντας. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, κύριε Βρούτσι, μην αρχίσουμε άσχημα. Δεν έχετε το λόγο, κύριε Βρούτσι, δεν έχετε το λόγο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Το λόγο, πήρατε το λόγο, σας διακόπτω βεβαίω.
Βεβαίως. Ενέργεια. Σε διακόπτω το. Και ότι η πολιτεία πρέπει σας παρακαλώ να πάρα πολύ. Πώς σταματάει. Να μην γράφετε αυτό στα πρακτικά. Παρακαλώ. Ποιον πήρατε το λόγο για διαδικαστικό θέμα. Να μην γραφτεί στα πρακτικά. Κύριε Βούτση. Η Βουλή καταδικάζει την εγκληματική δολοφονική ενέργεια. Θα σας πω. Καθίστε, παρακαλώ. Σας παρακαλώ πολύ, καθίστε. Καθίστε. Αυτά δεν είναι σωστά τώρα πράγματα. Δεν είναι σωστά. Ο καθένας πολύ θέλει να προβάλλει κάτι δικό του. Προβάλλω θα πούμε. Δικό μου. Λοιπόν, ναι, προβάλλω αυτό δικό είναι. Γεγονότα τα οποία στιγμάτισαν. Λοιπόν, ωραία, δεν έχει το λόγο. Εντάξει, έγινε κατανοητό. Που κάηκαν ζωντανή. Έγινε κατανοητό, κύριε Βρούτση. Αυτή είναι η ευαισθησία. Σας παρακαλώ. Πώς αυτή είναι η ευαισθησία σας για τους εργαζόμενους. Αυτή είναι η ευαισθησία σας. Σας παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε. Σας παρακαλώ, καθίστε κάτω, κύριε Βρούτση. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Να βρεθούν. Σας παρακαλώ, κύριε Βρούτση. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν αρχίσαμε καλά. Έχουμε σοβαρή δουλειά. Κύριε Μαντά. Κύριε Μαντά. Κύριε Βρούτση. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, κύριε Βρούτση. Σας παρακαλώ. Δεν γράφετε τίποτα στα πρακτικά. Αυτά κύριε Βρούτση, αυτά να τα αφήσετε. Αυτά τα σας παρακαλώ πάρα πολύ να τα αφήσετε. Όλοι σας. Λοιπόν, οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας, οι πολιτικές δυνάμεις τις οποίες ΣΥΡΙΖΑ, εγώ αναφέρω, όχι μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ, οι πολιτικές δυνάμεις έχουν καταδικάσει του δημοκρατικού τόξου, έχουν καταδικάσει αυτά τα φαινόμενα. Αλλά αυτά που χάνετε κύριε Βρούτση δεν είναι σωστά. Γιατί μπορεί να αναφέρω εγώ τη δολοφονία του Λαμπράκη που έγινε πολλά χρόνια πριν, αλλά έγινε αυτές τις μέρες. Δεν παίζουμε. Αν θέλετε, με τέτοιους όρους. Με τέτοιους όρους παιχνίδια δεν γίνονται. Με τέτοιους όρους, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Τι θέλετε, κύριε Μανιέ. Σας παρακαλώ. Το μικρόφωνο, τι θέλετε. Το μικρόφωνο. Όχι, θα του δώσω από τις διαδικασίες αν κάνει αυτό που κάνει ο κύριος Βούρτσης. Δεν θέλετε. Θέλω να πω να συνεχίσουμε τη διαδικασία και να μην τσιμπάμε σε προβοκατόρικες. Ωραία. Είναι καθαρό. Δηλαδή δεν είναι σωστά αυτά τα πράγματα. Έχετε μια πλούσια κοινοβουλευτική εμπειρία. Δεν μπορεί να ερχόσαστε εδώ πέρα να πετάτε πυροτεχνήματα ή να δημιουργείτε εντυπώσεις. Σας παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, ο εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ, παρακαλώ, ο κύριος Μάρκας. Ένα μικρό σχολιασμό θα ήθελα από τον κύριο Σαυρίδη και από τον κύριο Πούλιο. Κύριε Σαυρίδη, εδώ παίζεται όλη η ιστορία, πρέπει να πω, το ασφαλιστικό. Συζητάμε για Λαμπράκη, συζητάμε για την περίπτωση Μαρφίν. Γεγονός πάντως είναι ότι καλό το παρελθόν, καλές ιστορίες από το παρελθόν, όμως εδώ όπως παίζονται είπε, όλα. Όπως είπε και ο πρόεδρος της Επιτροπής, ότι κάνουν σοβαρή δουλειά. Είναι σοβαρή δουλειά να κόψει τους μισθούς και τις συντάξεις των ανθρώπων. Το 90% αυτού του πληθυσμού από μια αριστερή κυβέρνηση που πριν ένα χρόνο και κάτι είχε στάξει ότι θα ερχόταν η ελπίδα. Είναι αυτό το σοβαρή δουλειά. Να βάλεις τους ανθρώπους, τους νέους να δουλεύουν για ένα κομμάτι ψωμί και να παίρνουν ένα επίδομα για σύνταξη, αν θα το πάρουν και αυτό. Αυτό νομίζω ότι δεν είναι σοβαρή δουλειά. Άρα χρειάζεται μεταρρύθμιση από μια αριστερή κυβέρνηση. Κύριε Πούλιο. Γιατί αυτή η χώρα έμαθε ότι άλλοι τα φτιάχνουν αυτά. Κύριε Πούλιο, εδώ ζούμε πρωτόγνωρα πράγματα, πρέπει να πούμε. Συγκρίνουμε τη δολοφονία των ανθρώπων της Μαρφίν με τη δολοφονία, την άνανδρη και απαράδεκτη εκείνη εξέλιξη της δεκαετίας του 60, της δολοφονίας του βουλευτή της ΕΔΑ και καθηγητή της ιατρικής του Γρηγόρη Λαπράκη. Σημαντικότατο γεγονός. Ιστορικής φύσεως όμως, σε μια κατάσταση η οποία δεν επιδέχεται ιστορικές αναδρομές, πρέπει να πω. Δηλαδή η χώρα δεν έχει δικαίωμα να ασχολείται με το παρελθόν, να βλέπει το μέλλον. Ο βίος θάνατος οποιοδήποτε ανθρώπου σε ειρηνική περίοδο ιδιαίτερα είναι καταδικαστέως και δεν το συζητάμε, είναι εκτός κάθε πλαισίου ομαλής συζήτησης. Όμως η εκμετάλλευση αυτών των γεγονότων είναι ακόμα χειρότερη. Δεν ξέρω κατά πόσον. Ένθεν και εντεύθεν. Από όλες τις πλευρές. Ναι, ναι. Δεν ξέρω κατά πόσον ήταν σκόπιμο ή μη, αλλά εν πάση περιπτώσει, όποιος θέλει να τιμήσει
κάποιους νεκρούς, για όποιον λόγο θέλει να τιμήσει, δεν βγαίνει να το διαφημίσει. Εγώ ξέρω ότι όποιος θέλει να τιμήσει νεκρούς για οποιοδήποτε λόγο, δίκαιο ή άδικο έχουν πέσει, πηγαίνει, τους τιμά και σίγουρα δεν βγαίνει να το διαφημίσει. Επομένως, αν πραγματικά θέλει κάποιος να αποδώσει φόρο τιμής, έχει, καλώς ή κακώς αυτή η χώρα, έχει πολλούς νεκρούς οι οποίοι έχουν πέσει. Έχει μεγάλη φανέλα, βαριά φανέλα, ναι, και μεγάλη ιστορία. Σε αυτό το θέμα και θα μπορούσαμε να έχουμε έναν ατέλειωτο κατάλογο ανθρώπων που πρέπει να τιμηθούν. Αλίμονο αν κάθε φορά που έπρεπε να τιμήσουμε κάποιο νεκρό σε αυτή τη χώρα, βγαίναμε στις τηλεοράσεις ή στις... Και συνδέαμε γεγονότα της μίζερης σημερινής πραγματικότητας με γεγονότα αυτό, ένδοξα του παρελθόντος. Αυτό ακριβώς. Οποιοδήποτε μεγέθος. Αυτό ακριβώς. Δολοφονία Λαμπράκη αποτελεί ένα όνειδος για το δημοκρατικό πολίτευμα εκείνη την περίοδο. Όπως και τα γεγονότα στη Μαρφίν, όπου άνθρωποι χάσαν τη ζωή τους ανέτια, έτσι. Να επισημάνουμε βέβαια. Άνθρωποι οι οποίοι ότι κυριολεκτικά χάθηκαν. Να επισημάνουμε και και δεν ακόμα... τους έγινε και ένας, θα το χαρακτήριζες μια δημόσια συγγνώμη από το πολιτικό σύστημα. Όχι μόνο αυτό κύριε Φυλακτέ, τώρα που το αναφέρετε, εκείνα τα χρόνια, τη δεκαετία του 60, οι δράστες της δολοφονίας Λαμπράκη βρέθηκαν, πέρασαν από δίκη. Μπορεί να μην τιμωρήθηκαν γιατί ακολούθησε η δικτατορία, αλλά εν πάση περιπτώσει βρέθηκαν, πιάστηκαν και καταδικάστηκαν. Οι δολοφόνοι της περίπτωσης Μαρφίν, ξέρετε, να πιάστηκαν μέχρι όχι, τώρα. Όχι, όχι, όχι. Έχουν περάσει 6 χρόνια σε ομαλή περίοδο λειτουργίας του ελληνικού κράτους και ακόμα δεν ξέρουμε ποιο χέρι έβαλε αυτή τη φωτιά και έκαψε ζωντανούς ανθρώπους. Διαφημίσεις κυρίες και κύριοι, επιστροφή και ολοκληρώνουμε τη σημερινή εκπομπή. Επιστροφή στο τελευταίο μέρος της εκπομπής και να χαιρετήσουμε τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Δράμας, τον κύριο Αντώνη Σκουλίδη. Κύριε Σκουλίδη, απεργιακή κινητοποίηση αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη και θα θέλαμε να μάθουμε τι θα γίνει με την Κυριακή, η οποία είναι μια μέρα εργασίας, από όσο γνωρίζουμε, από τον εμπορικό κόσμο. Τελικά θα κλείσουν τα μαγαζιά την Κυριακή? Ναι, θα σας πω τώρα. Αμέσως πρώτα να ευχηθώ Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Και χρόνια πολλά και στο Τάσο και στο Γιώργο για τη γιορτή του. Χρόνια πολλά. Να πω ότι ενώ είχαμε αποφασίσει να ανοίξουμε τα καταστήματα την Κυριακή, λόγω του ότι ήταν αυτό το δεκαήμερο των εκτόσεων που ήταν συμπυκνωμένο και έμεινε 5 μέρες η περίοδος του, τουναντίον η κεντρική διοίκηση έχει πάρει απόφαση να απεργήσουμε την Κυριακή. Πρωτότυπο βέβαια, αν να απεργούμε Κυριακή. Αλλά τελικά η αγορά της Δράμας θα είναι κλειστή. Μία λειτουργεί και αυτοί κλείνουν δηλαδή. Ναι, ναι. Απίστευτο, εντάξει. Τέλος πάντων, η ουσία είναι ότι για το γνωρίζει και ο κόσμος και οι συνάδελφοι ότι η αγορά θα είναι κλειστή. Θα συμμετέχουμε στις κινητοποιήσεις που οργανώνονται στο εργατικό κέντρο στις 10.30 το πρωί και το απόγευμα, όπως αναφέρθηκε πριν, με όλους τους φορείς στην πλατεία της Δράμας στις 7 η ώρα. Τέλος πάντων, κάναμε τόσους κοινούς αγώνες όλη αυτή την περίοδο για το ασφαλιστικό. Έφτασε η ώρα και μάλιστα τυχοδιοκτικά να ψηφιστεί μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο. Νομίζω ότι δεν είναι να το βάλουμε κάτω. Θα προσπαθήσουμε και ό,τι καταφέρουμε. Στην τελική ανάλυση και έτσι πως είναι τα μέτρα, τη μικρή εμπορική επιχείρηση φύγουνε, δεν φύγουν τις πολυεθνικές. Και είμαστε τουλάχιστον υποχρεωμένοι να μέχρι τελευταία στιγμή να προσπαθήσουμε για το καλό των συναδέλφων του εμπορίου γενικότερα στην Ελλάδα και γενικώς της ελληνικής κοινωνίας που όπως... Κινήθηκε είπα... λίγο η αγορά, πρόεδρε, αυτή την περίοδο? Η αγορά, κοιτάξτε, η αγορά της γιορτές ήταν πάλι σε πτώση, δεν ήταν τα αναμενόμενα και τώρα αυτά 2-3 μέρες που είναι η εκπτωτική περίοδος, αυτές οι διάμεσες εκπτώσεις έστω και με μικρά ποσοστά, πάλι η αγορά δεν έχει ανταπόκριση. Δυστυχώς, το είπαμε και το ξαναλέμε, η αδυναμία του κόσμου να καταναλώσει είναι φανερή πλέον. Και όλοι βλέπετε εκεί και οι δικηγόροι και οι εργάτες και όλοι είναι στα δύσκολά τους. Δεν υπάρχει πλέον, δεν υπάρχει ρευστό, δεν υπάρχει χρήμα πουθενά σε καμιά τσέπη. Να σε ευχαριστήσουμε. Εκεί λοιπόν κλειστά η αγορά λόγω της απεργίας. Αύριο θα είναι κλειστά κύριε Πρόεδρε? Όχι, όχι. Αύριο θα δουλέψει κανονικά η αγορά μέχρι το μεσημέρι. Κανονικό. Αύριο δουλεύει η αγορά. Κυριακή όμως που ήταν προγραμματισμένη να ανοίξει, με αποφάσεις των εμπορικών συλλόγων είναι κλειστά η αγορά. Ναι, οι αποφάσεις των εμπορικών συλλόγων, ενώ ενδεικτικά θα σας δώσω ένα παράδειγμα για τις επαρχιακές αγορές, ενώ και η Καβάλα και η Σέρες θα ήταν ανοιχτές την Κυριακή και οι δύο αυτές αγορές
Η Καβάλα έχει πάρει την απόφαση, η Δράμα πήρε την απόφαση και οι Σέρες το βράδυ θα πάρει την απόφαση να είναι κλειστά. Να σε ευχαριστήσω. Γενικώς η επαρχία θα είναι κλειστή, το κέντρο θα προσπαθήσει να κλείσει, αλλά ούτως ή άλλως εκεί εδρεύουν οι πολυεθνικές που αλλάζουν ουσιαστικά και την εικόνα της αγοράς. Να σε ευχαριστήσουμε κύριε Πρόεδρε, να είστε καλά. Να είστε καλά, ήταν καλή συνέχεια. Ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, κύριος Αντώνης Σκουλίδης. Πού πάει, κύριε Πούλιο, φαίνεται ότι οι απεργίες, εσείς απεργήσατε τους μήνες. Φαίνεται ότι οι απεργίες δεν φέρουν τελικό αποτέλεσμα ή φέραν κάποια αποτελέσματα στον κλάδο σας. Κοιτάξτε, πάντα η απεργιακή κινητοποίηση ενεργοποιεί την κοινωνία. Είναι ένα σημαντικό. Είναι ένα στοίχημα, ανάλογα με την περίσταση και ανάλογα με τις συνθήκες. Στο δικό μας θέμα υπήρξαν κάποιες υποτίθεται βελτιωτικές αλλαγές στο νομοσχέδιο του κ. Κατρούγκαλου που αφορά συγκεκριμένα τους ελεύθερους επαγγελματίες. Όχι τίποτα σημαντικό και όχι τίποτα ιδιαίτερο. Η βασική φιλοσοφία του νομοσχεδίου, η οποία είναι στα ποσοστά που σας ανέφερα προηγουμένως, το 35% μόνο για ασφαλιστικές εισφορές του εισοδήματος ενός δικηγόρου, ενός ελεύθερου επαγγελματία, αυτό δεν άλλαξε. Υπάρχουν κάποιες μικρές αλλαγές. Η απεργιακή κινητοποίηση δεν είναι, είναι ένα στοίχημα. Είτε το ξεκινήσεις εγκαίρως, το ξεκινήσεις αργά, το στοίχημα αυτό παραμένει. Δεν ξέρεις ποιο θα είναι το αποτέλεσμα, εσύ μάχεσαι και περιμένεις προσδοκάς το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να πω ότι η συγκεκριμένη απεργιακή κινητοποίηση, η οποία κατά περιόδους, στην οποία κατά περιόδους συμπορευθήκαμε, όπως είπε ο κ. Κουλίδης προηγουμένως, με σχεδόν όλους τους φορείς της Δράμας, και αυτό δεν συνέβη μόνο στη Δράμα, νομίζω συνέβη πανελλαδικά σε όλη την Ελλάδα. Αυτό το συζητούσαμε μάλιστα και μεταξύ μας σε κάποιες συναντήσεις που κάναμε, οι εκπρόσωποι των φορέων. Αν μη τι άλλο, αυτή η κυβέρνηση κατάφερε να ενώσει ανθρώπους και φορείς οι οποίοι κάτω από άλλες περιστάσεις δεν θα ήταν στο κοινό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Σαυρίδη. Καταρχήν να χαιρετήσω την απόφαση του Εμπορικού Συλλόγου να μην είναι ανοιχτά τα καταστήματα την ημέρα της Κυριακής. Και ξέρετε, ένας λόγος που μετατέθηκε ο γιορτασμός της Πρωτομαγιάς για την Κυριακή ήταν γιατί ήταν... Λίγο μας ζάλισε αυτή η μετάθεση της μετάθεσης. Ναι. Έγινε η αργία μετάθεση Τετάρτη και η απεργία την Κυριακή. Είναι λίγο... Έγινε αυτό από την πλευρά μας γιατί ήταν τα καταστήματα ανοιχτά. Και ήταν ένας τρόπος στήριξης των μποροϋπαλλήλων, γιατί εμείς θεωρούμε ότι τα καταστήματα... Εκτός τις Κυριακές του τελευταίου χρόνου, την παλιά που ανοίγαν τα καταστήματα, μια ή δύο Κυριακές δεν θυμάμαι, για τις άλλες Κυριακές δεν συμφωνούμε, γιατί πιστεύουμε πραγματικά ότι όταν έχουμε τα χρήματα θα βρούμε τον χρόνο να πάμε να ψωνίσουμε και δεν χρειάζεται να δουλεύουμε τις Κυριακές. Πάντως χαιρετίζουμε την απόφαση αυτή και συμμετοχή στην απεργιακή κινητοποίηση της Κυριακής, του Εμπορικού Συλλόγου και όλων των συλλόγων που θα συμμετέχουμε πάλι από κοινού σε αυτή την απεργία. Θα θυμίσω ότι η τελευταία απεργία που κάναμε και ήμασταν όλοι μαζί ήταν η μεγαλύτερη απεργία τα τελευταία 25 χρόνια με τη μεγαλύτερη συμμετοχή που υπήρχε τα τελευταία 25 χρόνια. Αισθάνεστε ότι κουράστηκε η κοινωνία, κύριε Πρόεδρε? Νομίζω πως όχι. Όχι, λέτε? Νομίζω πως όχι. Κύριε Πούλιο, κουράστηκε η κοινωνία? Όταν η κοινωνία βρίσκεται στα όριά της, νομίζω ότι δεν τίθεται θέμα κούρασης, τίθεται ζήτημα επιβίωσης. Καμία κοινωνική ομάδα δεν αντέχει πλέον την περαιτέρω εξαθλίωση και την καταπάτηση των δικαιωμάτων της. Βρισκόμαστε σε φάση ανάγκης επιβίωσης αυτή τη στιγμή και δεν νομίζω ότι όταν μάχεις για την επιβίωσή σου μπορεί να τεθεί θέμα κούρασης. Τα μέτρα, αν τελικά περάσουν, θα οδηγήσουν στην, τουλάχιστον στο δικό μας τον τομέα που μπορώ να το ξέρω πάρα πολύ καλά, στη βίαιη έξοδο από το επάγγελμα μεγάλης ομάδας συναδέλφων. Επομένως, μαχόμαστε για την επιβίωσή μας. Και η επιβίωσή μας, ακόμα και αυτών που θεωρητικά αντέχουν, είναι ζήτημα πλέον μερικών το πολύ μηνών. Άρα είμαστε εδώ, θα πρέπει να είμαστε και την Κυριακή το απόγευμα όλοι εκεί, όπως ήμασταν και στις 4 Φεβρουαρίου που έγινε η προηγούμενη μεγάλη συγκέντρωση πράγματι στη Δράμα, νομίζω μεγαλύτερη που έχει γίνει ποτέ, τα τελευταία τουλάχιστον χρόνια. Θα πρέπει να είμαστε εκεί, έστω την ίστατη στιγμή να διαδηλώσουμε την αντίθεσή μας σε αυτό που πάει να γίνει. Κύριε Πρόεδρε, τι προγραμματίζεις από εδώ και πέρα? Λέμε τώρα, Κυριακή, κοντή γιορτή, μπορεί την Κυριακή να ψηφιστεί το ασφαλιστικό νομοσχέδιο και να ισχύσει από την Κυριακή, Δευτέρα. Τι προγραμματίζεται από εδώ και πέρα σαν εργατικό κέντρο? Βάσει το νομοσχέδιο που θα ψηφιστεί. Προγραμματίζουμε. Εμείς δεν μπορούμε να προγραμματίσουμε κάτι εκτός από τους αγώνες. Καθημερινά θα δίνουμε τη μάχη, θα προσπαθούμε να πείσουμε τους εκπροσώπους αυτού του νομού που είναι οι βουλευτές και τους καλέσω σήμερα από αυτό το βήμα
να μην το ψηφίσουν αυτό και μάλιστα και τους τρεις. Οι δύο δεν θα το ψηφίσουν όπως φαίνεται. Ναι, για εμάς όμως είναι πολύ λυπηρό. Και κυρία Κεφαλίδου. Πολύ λυπηρό, γιατί ο κύριος Καραγιαννίδης, από ό,τι ξέρετε, ήταν και μέλος του εργατικού κέντρου. Ήταν στα όργανα του εργατικού κέντρου. Και είναι πάρα πολύ λυπηρό να θα γίνει κάτι τέτοιο πράγμα. Ένα τέτοιο πράγμα να ψηφίσει ένα τέτοιο νομοσχέδιο. Οι αγώνες για εμάς δεν σταματάνε όπως δεν σταμάτησαν εδώ και 80 χρόνια. Και στα καλά τα χρόνια, από ό,τι θυμάστε, υπήρχαν διεκδικήσεις του συνδικαλιστικού κινήματος. Εμείς πάντα θα προσπαθούμε να καλυτερεύσουμε τις συνθήκες ζωής μας και αυτές θα γίνουν ανεβαίνοντας οι μισθοί και οι συντάξεις. Εμείς σαν εργαζόμενοι δεν ζητάμε πολλά πράγματα, εκτός από το να αμοιβόμαστε καλά και να παίρνουμε μια σύνταξη με αξιοπρεπή για να μπορέσουμε στα γερατιά μας Πούλιο, να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Εσείς κάνατε ένα μεγάλο αγώνα ως δικηγόροι. Λέμε τώρα, ψηφίζετε την Κυριακή. Προγραμματίζετε κάτι από εκεί και πέρα, έναν άλλο τρόπο αντίδρασης. Απεριακή κινητοποίηση, αν ψηφιστεί, έχω την αίσθηση ότι δεν υπάρχει λόγος να έχετε. Καταρχήν, η δική μας απεριακή κινητοποίηση θα εξακολουθήσει και την επόμενη εβδομάδα. Τουλάχιστον μέχρι την Τετάρτη οι δικηγόροι θα απεργούν σίγουρα. Αυτό είναι απόφαση. Νομίζω ότι ήδη έχει πάρθει. Από εκεί και πέρα θα συγκληθεί η Ολομέλεια των Προέδρων τις πρώτες μέρες της εβδομάδας. Ακόμα δεν έχει οριστικοποιηθεί ποια μέρα. Τετάρτη 12 είναι. Πώς? Τετάρτη 12 Μαΐου. Ναι. Θα συγκληθεί η Ολομέλεια λοιπόν για να μπορέσει να αποφασίσει την περαιτέρω δράση του σώματος. Θα πρέπει να σας πω ότι εμείς έχουμε αντιδράσει πέραν των απεριακών κινητοποιήσεων με προσφυγές, όπου αυτό είναι εφικτό, στα ανώτερα και ανώτατα δικαστήρια της χώρας και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν βρέθηκε δικαστήριο από όσες υποθέσεις έχουν εκδικαστεί, κατά των μέτρων, των μνημονιακών μέτρων, να σου το πω έτσι σχηματικά, για να καταλάβει και να καταλάβουν και οι τηλεθεατές. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν βρέθηκε δικαστήριο ελληνικό το οποίο να κάνει δεκτές τις δικές μας θέσεις. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον. Εμείς πάντως θα συνεχίσουμε να μαχόμαστε για την αξιοπρέπεια και του κλάδου των δικηγόρων. Θεωρούμε ότι χωρίς την ύπαρξη των δικηγόρων στα ελληνικά δικαστήρια, τότε ο Έλληνας πολίτης βρίσκεται σε δεινή θέση και ακόμα πιο δεινή από ό,τι σήμερα. Γι' αυτό το λόγο και θα πρέπει όλη η ελληνική κοινωνία να υποστηρίξει τους δικηγόρους στη μάχη που δίνουν. Κύριε Σαβρίδη, μια τελευταία λέξη πριν κλείσουμε. Ναι, θα καλέσω όλους τους πολίτες αυτού του νομού να συμμετέχουν στις απεργιακές κινητοποίησεις, γιατί πραγματικά θα πρέπει να δώσουμε έναν αγώνα σε όλα αυτά που γίνονται, για να μην παραδώσουμε τα όπλα και περιμένουμε πότε θα πεθάνουμε. Για να μην πηδάμε μεθαύριο τα μπαλκόνια. Κυριακή συγκέντρωση. Την Κυριακή. Ώρα. Στο εργατικό κέντρο 10 και 30. 10 και 30 λοιπόν στο εργατικό κέντρο. Απεργιακή συγκέντρωση. Και 7 η ώρα το απόγευμα σε συλλαλητήριο όλοι οι φορείς και όλοι οι πολίτες της Δράμας στην κεντρική πλατεία. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τάσο Πούλιο, τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Δράμας, τον κύριο Γιώργο Σαβρίδη, τον πρόεδρο του Εργατοϊπαλληλικού Κέντρου Δράμας, που ήταν εδώ σήμερα, μια μέρα ιδιαίτερη. Απεργούμε. Άρα ενημερώνουμε, κύριε Πούλιο, ενημερώνουμε γιατί απεργούμε. Και πολύ καλά κάνετε. Και πολύ καλά κάνουμε, δεν γίνεται έτσι δηλαδή. Δεν γίνεται να μην γίνεται ποτέ ενημέρωση του τι γίνεται την Κυριακή, γιατί τη Δευτέρα θα είναι αργά. Ένα. Κυρίες και κύριοι, να είστε καλά, να περνάτε καλά. Γεια σας.